Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. But when it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Yeah, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in this photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes were never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed. And inside these pages, you just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Κόσμος ηρωής στο αεροδρόμιο Λάρνακας για την υποδοχή του Κύπριου μαχητή του Survivor Μάριου Πρίαμου Ιωαννίδη. Η συγκίνηση του Μάριου πολύ μεγάλη, όσοι και η αγάπη του κόσμου προς το πρόσωπό του. Νιώθω νικητής πραγματικά με αυτόν όλο τον κόσμο. Κανένας δεν περιμένει ότι μέσα από ένα παιχνίδι θα γίνει αυτό που έγινε. Αλλά είμαι πολύ χαρούμενος και ελπίζω αυτόν τον κόσμο να τον έκανα περήφανο σαν Κύπριος. Είναι πιο σημαντικό από οποιοδήποτε έπαθλο το να είσαι νικητής στην καρδιά του κόσμου και ειδικά των μικρών παιδιών. Για τα μικρά παιδιά έχω να πω ότι μεγάλη ευθύνη μας τώρα, γιατί πραγματικά για τα παιδιά είμαστε, δεν ξέρω, οι σούπερ ήρωες. Και νομίζω ευθύνη μας και ό,τι κάνουμε έξω θα πρέπει να έχει σωστή απήχηση προς αυτά. 1, 2, 3, Μάριος! 1, 2, 3, Για σας τρίτο. 1, 2, 3, Μάγικας! Καλησπέρα σε όλους. Τι κάνετε όλοι, πώς είστε? Είναι η πρώτη live μετάδοση που κάνω από το Instagram και ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη στήριξή σας. Διάφορα σχετικά με το παιχνίδι. Να σας πω ότι είναι τόσα πολλά τα μηνύματα σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι συγκινητικό να βλέπεις ότι τόσος κόσμος ο οποίος
δεν σε γνωρίζει ούτε προσωπικά ούτε μόνο μέσα από το παιχνίδι, αν και νομίζω ότι μας ξέρετε πολύ καλύτερα από άλλους που έχουμε μεγαλώσει σχεδόν μαζί. Νομίζω πως είναι απίστευτο αυτό που παίρνουμε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Να σας σχολιάσω χθες στην Κύπρο πως με υποδέχθηκαν εδώ οι φίλοι μου και ο κόσμος στην Κύπρο. Ήταν κάτι πραγματικά συγκινητικό, ήταν κάτι το οποίο δεν περίμενα. Φάνηκε ότι η Κύπρος με στήριξε και με αγαπάει και τους ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, όπως και η Ελλάδα, θα αναφερθώ και για την Ελλάδα. Στη συνέχεια έζησα στο αεροδρόμιο κάτι πολύ μοναδικό. Ο κόσμος ήρθε να με δει, να βγάλουμε φωτογραφίες μαζί και ήταν κάτι το οποίο δεν περίμενα και πραγματικά είμαι πολύ ευγνώμων γι' αυτό. Πολύ ευγνώμων γι' αυτό. Γεια σας ρε.